Καλησπέρα. Σήμερα δεν έχουμε βολτούλα, αλλά έχουμε αναβάθμιση. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Να ανοίξουμε προσεκτικά. Δείξατε. Φιλτράκια DNA. Λοιπόν, έχουμε φίλτρο και stage 2. Αυτό από εδώ και για να τα ανοίξουμε. Το φιλτράκι μας. Και το stage που θα μπει από πάνω. Να το δούμε αυτό λίγο πιο αναλυτικά. Ορίστε. Και λοιπόν κατεβήκαμε κάτω. Να το μοτόρι γυαλισμένο, καθαρισμένο στην πένα. Λογικά η εγκατάσταση είναι εύκολη. Σηκώνουμε σέλα, βγάζουμε μπαταρία, ξεβιδώνουμε και αυτό. Επί της ευκαιρίας κάνουμε και ένα καθαρισματάκι. Τώρα πρέπει να ξεβιδώσουμε αυτό. Και έχει 4 βίδες. 1, 2, 3, 4. Στην εγκατάσταση τώρα θα βγει αυτό και αυτό για να μπει το stage 2 και αυτές οι 4 βίδες για το υπόλοιπο φίλτρο. Είναι και πώς είναι το φίλτρο. Stage 2. Για να το ακούσουμε λίγο και το μοτόρι. Λοιπόν, την κάναμε τη βολτούλα μας για να δούμε τη συμπεριφορά από το μηχανάκι με το καινούργιο φίλτρο Stage 1 και Stage 2. Μεταμορφώθηκε το μηχανάκι, έγινε πύραυλος? Όχι,
δεν άλλαξε τόσο πολύ, ας πούμε, η δύναμη. Αυτό που κατάλαβα σίγουρα είναι ότι το αισθάνομαι λίγο πιο σπιρτόζικο, λίγο πιο ζωντανό εκεί ανάμεσα στις 3,5 με 5-6, δηλαδή τραβάει έτσι λίγο καλύτερα το μηχανάκι εκεί. Και αυτό που άλλαξε σίγουρα είναι ο θόρυβος, ο ήχος που κάνει. Δηλαδή σταμάτησε το μηχανάκι να ακούγεται σαν χαλασμένη σκούπα, αυτό το ρούφιγμα που κάνουν οι σκούπες, και ακούγεται μοτέρ. Μου γκρίζει έτσι όμορφα, πολύ απολαυστικά το μοτέρ. Άξιζε. Τοποθέτηση πολύ εύκολη, 15 λεπτά δουλειά, δεν ήταν δύσκολη. Τώρα το κόστος 130 ευρώ περίπου μαζί με το Stage 2. Προσωπικά, μόνο και μόνο για τον ήχο, ναι, άξιζε. Αυτά, θα τα πούμε στις επόμενες βόλτες.